Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. 5η 29 του Δεκέμβρη παρακολουθείτε το τοπικό δελτίο ειδήσεων από την τηλεόραση της Πατρίδας. Σε εξαθλίωση οδηγεί γιατρούς και ασφαλισμένους με την πολιτική του το Υπουργείο Υγείας μέσα από τον ενιαίο οργανισμό παροχής υπηρεσιών υγείας, τον ΕΟΠΗ, που βάζει κάτω από την ομπρέλα του 4 μεγάλα ταμεία, καλύπτοντας ουσιαστικά το 90% των ασφαλισμένων. Αυτό τόνισε μεταξύ άλλων ο πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου της ΧΙΟΥ, Γιώργος Χαλκιάς, στα πλαίσια συνέντευξης τύπου που παραχώρησε η διοίκηση του Ιατρικού Συλλόγου σήμερα το μεσημέρι. Ο κ. Χαλκιάς ανακοίνωσε λοιπόν ότι ο ιατρικός κόσμος της ΧΙΟΥ δεν θα δεχτεί να υπογράψει σύμβαση με το νέο οργανισμό, δεδομένων των μέχρι σήμερα γνωστών όρων, οι οποίοι προσβάλλουν τόσο την προσωπική, όπως είπε, όσο και την επαγγελματική αξιοπρέπεια των γιατρών. Συγκεκριμένα, όπως είπε ο πρόεδρος, το Υπουργείο θέλει κάθε γιατρός να βλέπει 200 ασφαλισμένους το μήνα, με αμοιβή 10 ευρώ κατά άτομο, συνολικά δηλαδή αμοιβή 2.000 ευρώ το μήνα μεικτά και 1.300 καθαρά. Αυτό όμως που δεν λέει το Υπουργείο, σύμφωνα με τον κύριο Χαλκιά, είναι ότι τα πάγια έξοδα ενός μεσαίου ιατρίου, χωρίς γραμματιακή υποστήριξη, ανέρχονται σε 1.000 ευρώ το μήνα, ενώ άλλα 300 είναι εισφορά για τον ασφαλιστικό τους τομέα. Ουσιαστικά το Υπουργείο θέλει να παρέχουμε υπηρεσίες δωρεάν, ανέφερε χαρακτηριστικά ο κύριος Χαλκιάς, λέγοντας ότι σε ανάλογες περιπτώσεις του εξωτερικού, όπως στην Ιταλία, ο οργανισμός περίθαλψης δίνει καθαρά 5.000 ευρώ στους γιατρούς, καλύπτοντας μάλιστα και την γραμματιακή υποστήριξή τους. Τώρα, στα πλαίσια της ενημέρωσης των ασφαλισμένων, η διοίκηση του ιατρικού κόσμου θα έχει από τη νέα χρονιά συναντήσεις με άλλους φορείς και σωματεία, προκειμένου να υπάρξει ενημέρωση για την κατάσταση που διαμορφώνεται, αλλά και συντονισμός ενεργειών για να αποτραπεί η ταλαιπωρία και η επιβάρυνση για τους ασφαλισμένους. Να παρακολουθήσουμε λοιπόν ένα χαρακτηριστικό απόσπασμα από την συνέντευξη τύπου. Τον τελευταίο χρόνο, όπως σε όλους τους τομείς της πατρίδας μας και στον υγειονομικό τομέα, ασκείται μια πολιτική που έχει σαν στόχο να συρρυκνώσει τη δημόσια υγεία, και αυτό οφείλεται κυρίως σε οικονομικούς λόγους, δεν υπάρχουν χρήματα που λέμε. Βέβαια αυτή η πολιτική οδηγεί στην εξαθλίωση και των εργαζομένων γιατρών και όλου του προσωπικού, αλλά και στην υποβάθμιση της υγείας που προσφέρεται στον πολίτη. Να κάνετε μια υπεύθυνη δήλωση, απευθύνεται στους γιατρούς, για να έχετε σχέση με τον ΕΟΠΗ από 1η Ιανουαρίου, να κάνετε μια υπεύθυνη δήλωση και θα εξετάζετε 200 ασθενείς το μήνα, 50 ανά εβδομάδα το καθορίζει, με 10 ευρώ τον καθένα, δηλαδή το μέγιστο ποσό που μπορεί να εισπράξει ένας γιατρός από αυτή τη σχέση με τον ΕΟΠΗ θα είναι 2.000 ευρώ. Αυτό είπε και ο πρόεδρος του ΕΟΠΗ, ο κύριος Βουδούρης. Όμως δεν είπε κάτι άλλο. Τι δεν είπε? Ότι από αυτά τα χρήματα το 1/3 είναι φόρος. Δηλαδή ο γιατρός θα παίρνει 1.350 ευρώ περίπου. Από αυτά θα πρέπει να συντηρεί στο ιατρείο του, που ένα μέσο ιατρείο θέλει τουλάχιστον 1.000 ευρώ μηνιαίως, και θα πρέπει να πληρώνει και τα ασφάλιστρά του που είναι πάνω από 400 ευρώ μηνιαίως, άρα δεν θα του φτάνουν τα λεφτά να πληρώσει τα βασικά έξοδα. Για να ζήσει δεν το συζητάμε, δεν θα έχει τίποτα να ζήσει. Ό,τι θα εισπράξει πλέον θα είναι από το 10% των ασφαλισμένων που μένουν έξω από τον ΕΟΠΗ προς το παρόν, γιατί και αυτά σχεδιάζεται να μπουν μέσα. Επομένως, μιλάμε για μια σχέση με τον ΕΟΠΗ που οδηγεί, το βλέπετε καθαρά, στην εξαθλίωση των γιατρών αλλά και όλου του άλλου προσωπικού με τις μειώσεις που έχουν στους μισθούς και τα ξέρουμε αυτά. Πέρα τώρα από την ιατρική περίθαλψη, δυσίων φαίνεται να είναι τα πράγματα και στην φαρμακευτική περίθαλψη από τον επόμενο χρόνο, αφού καλά κρατεί η κόντρα του Υπουργείου και των φαρμακοποιών, με αποτέλεσμα βέβαια την οικονομική επιβάρυνση των ασφαλισμένων. Συγκεκριμένα, οι φαρμακοποιοί αποφάσισαν να προχωρήσουν σε 48 ώρη απεργία από τον καινούριο χρόνο, στις 2 και στις 3 του Γενάρη, ενώ από την 1η Ιανουαρίου αναστέλλεται και η επιπιστώση χορήγηση φαρμάκων για όλα τα ταμεία. Αιτία για τις κινητοποιήσεις αυτές αποτελεί το γεγονός ότι ο Υπουργός Υγείας, σε συνέντευξη τύπου που παραχώρησε, ανακοίνωσε επιπλέον ψαλίδισμα στο ποσοστό κέρδους των φαρμακοποιών κατά 3%, ενώ όπως λένε οι φαρμακοποιοί, δεν έχουν καθοριστεί και οι ημερομηνίες για τις πληρωμές των ασφαλιστικών ταμείων. Μέχρι σήμερα γνωρίζαμε ότι το ΙΚΑ, για παράδειγμα, πληρώνει κάθε 5 του μήνα. Τώρα με τον ΕΟΠΗ δεν έχουμε καθαρή εικόνα, δηλώνει ο πρόεδρος του Φαρμακευτικού Συλλόγου της ΧΙΟΥ, Θόδωρος Νικολαίδης, που προβλέπει
είπε ότι το 2012 θα κλείσουν πολλά φαρμακεία και στην Χίο. Τα εισοδήματα των φαρμακοποιών είναι ήδη πενιχρά και το Υπουργείο μειώνει ακόμα περισσότερο το κέρδος μας, ανέφερε ο κύριος Νικολαίδης, που δήλωσε ότι ο Υπουργός Υγείας από την ημέρα της ανάληψης των καθηκόντων του έχει βάλει στο στόχαστρο τους φαρμακοποιούς. Σε κοινή συνεδρίαση του Διοικητικού Συμβουλίου του Πανελληνίου Φαρμακευτικού Συλλόγου μαζί με τους μεγάλους συλλόγους της χώρας και μετά τις δηλώσεις του Υπουργού Υγείας και του Υπουργού Εργασίας για το φάρμακο, διαπιστώθηκε ότι δεν δίνεται συγκεκριμένη λύση όσον αφορά τις πληρωμές των ασφαλιστικών ταμείων, δεν αντιμετωπίζεται η ασφυξία και η έλλειψη ρευστότητας στα φαρμακεία, συνεχίζεται η υποβάθμιση της φαρμακευτικής περίθαλψης και επιπλέον οι φαρμακοποιοί τιμωρούνται με μείωση ποσοστού κέρδους στα ήδη πενιχρά εισοδήματά τους. Πόσο ακόμα δηλαδή μειώνεται? Μειώνεται τουλάχιστον 3%. Αυτή τη στιγμή οι φαρμακοποιοί αποφάσισαν την κήρυξη 48 ώρες πανελλαδικής απεργίας για 2 και 3 του μήνα, δηλαδή Δευτέρα και Τρίτη του 2012. Και επιπλέον αναστολή σε όλα τα ασφαλιστικά ταμεία στην πίστοση. Από την αρχή του χρόνου δηλαδή? Από την αρχή του χρόνου. Και τι πρέπει να γίνει για να αλλάξει αυτό δηλαδή, για να ανακληθεί η απόφαση αυτή? Πρέπει να γίνει κλαδική συμφωνία για σταθερό πλαίσιο φαρμακευτικής πολιτικής και να σταματήσει επιτέλους ο διωγμός στα φαρμακεία. Επί 2 συνεχόμενα χρόνια οι φαρμακοποιοί ζουν μία αγωνία για την επιβίωσή τους και μαζί τους και 24.000 φαρμακοϋπάλληλοι. Νομίζω ότι του χρόνου δεν θα είμαστε ίδιοι. Θα είμαστε πολύ λιγότεροι. Θα είμαστε πολύ λιγότεροι. Και οι υπουργοί συνεχίζουν να διώκουν τα φαρμακεία. Είναι διωγμός αυτός. Για ποιους λόγους θεωρείτε ότι γίνεται αυτό? Δεν γνωρίζω. Δεν γνωρίζω. Νομίζω ότι ο κύριος Λοβέρδος έχει μεγάλο πρόβλημα τους φαρμακοποιούς. Δεν ξέρω γιατί. Από τότε που έγινε Υπουργός Υγείας, διώκει τα φαρμακεία ανελιπώς. Ο Δήμος της Χίου ήταν ανάμεσα στους 7 πρώτους Δήμους που πληρούν τις προϋποθέσεις και αναλαμβάνουν από τη νέα χρονιά την διαχείριση και την διοίκηση των λιμενικών ταμείων. Στην περίπτωση της Χίου, να πούμε ότι το λιμενικό ταμείο είναι διαδημοτικό σε συνεργασία με τους Δήμους Ψαρών και Ινουσών. Στο πλαίσιο αυτών, λοιπόν, έγινε τις προηγούμενες ημέρες μία συνάντηση ανάμεσα σε εκπροσώπους των 7 Δήμων και τον Υφυπουργό Ανάπτυξης και Ναυτιλίας Άδωνη Γεωργιάδη με σκοπό να υπάρξει ενημέρωση και ομαλή αλλαγή στα λιμενικά ταμεία, με το Δήμο Χίου να εκπροσωπεί ο Στέφανος Φαρατζής, ο οποίος και θα αναλάβει την διοίκηση του νέου ταμείου. Ο Υφυπουργός κατά τη διάρκεια της συνάντησης ενημέρωσε τους εκπροσώπους της τοπικής αυτοδιοίκησης ότι υπογράφηκαν οι δύο σχετικές νομοδοτήσεις που εκκρεμούσαν η μία από το 2005 και η δεύτερη από το 2007 σχετικά με την εκχώρηση των αρμοδιοτήτων από την πολιτεία στην αυτοδιοίκηση. Προκειμένου τώρα να ολοκληρωθεί η διαδικασία και να γίνει η παραλαβή από το νέο Συμβούλιο, απαιτείται η έκδοση της σχετικής εγκυκλίου, κάτι που σύμφωνα με τον Στέφανο Φαρατζή αναμένεται να γίνει μέσα στον Ιανουάριο. Αναφορικά τέλος με τις προτεραιότητες του νέου Διοικητικού Συμβουλίου του Λιμενικού Ταμείου, ο Στέφανος Φαρατζής, μιλώντας στην Πατρίδα, περιορίστηκε να πει ότι θα δοθεί έμφαση σε όλες τις υποδομές, λιμενικές υποδομές και όχι μόνο στο κεντρικό λιμάνι της Χίου. Έγινε μετά από πρόσκληση που έκανε ο Υφυπουργός κύριος Άδωνης Γεωργιάδης. Από τα άλλα μέρη είχαν έρθει οι δήμαρχοι. Εμένα έστειλε ο κύριος Δήμαρχος να πάω εγώ να εκπροσωπήσω το Δήμο Χίου. Ήταν μια συνάντηση προκειμένου να μας ανακοινώσει ο κύριος Άδωνης, ο Υφυπουργός, ότι υπέγραψε τη γνωμοδότηση του Νομικού Συμβουλίου του Κράτους. Ήταν δύο γνωμοδοτήσεις, του 5 ήταν και μία του 7, τις οποίες μέχρι το διάστημα το που έτυχε να το υπογράψει εκείνος, δεν υπήρχε πολιτική βούληση να τις υιοθετήσουν. Τις υιοθέτησε λοιπόν το Υφυπουργός, τις έχει στείλει τώρα στο Υπουργείο Οικονομικών, από ό,τι μας ενημέρωσε, και από εκεί, εφόσον εγκριθεί, θα έρθει μία εγκύκλιο από το ίδιο το Υφυπουργείο, εκεί που είναι και εκείνος αρμόδιος, να μας πει πώς ακριβώς θα γίνει η παραλαβή παράδοση από το κρατικό λιμενικό ταμείο να πάει στο διαδημοτικό.
Πότε περίπου υπολογίζετε δηλαδή ότι θα γίνει, ότι θα αναλάβετε ουσιαστικά τη... Δεν μπορώ να υπολογίζω εγώ. Αυτό το πράγμα έφυγε την προηγούμενη εβδομάδα, 22 του μήνα. Μέσα στο Γενάρη. Μεσολαβούν αυτές οι γιορτές. Πρέπει να απαντήσει το Υπουργείο Οικονομικών ότι δέχεται αυτή την γνωμοδότηση. Mm-hmm. Και από εκεί στην πορεία, στη συνέχεια θα βγει η εγκύκλιο. Μάλιστα ήταν ο κύριος Πάλης ο Αθανάσιος, είναι και καθηγητής εδώ στο Πανεπιστήμιο, είναι ο Γενικός Γραμματέας Λιμένων. Και από ό,τι φαίνεται εκείνος θα δώσει και την εγκύκλιο, πώς θα γίνει αυτή η παραλαβή παράδοση. Για το θέμα τώρα, επιστολή προς όλους τους δημάρχους Βορείου Αιγαίου απέστειλε ο πρόεδρος της ΠΕΘ Πολύδωρος Λαμπρινούδης, καλώντας τους να ξεκινήσουν τις διαδικασίες για να λειτουργήσουν και τα υπόλοιπα λιμενικά ταμεία ως δημοτικά. Μεταξύ άλλων, λοιπόν, στην επιστολή αναφέρεται ένα πάγιο αίτημα της τοπικής αυτοδιοίκησης, αυτό της παραχώρησης των λιμενικών ταμείων στους Δήμους, γίνεται πραγματικότητα. Αγώνες και προσπάθειες ετών δικαιώθηκαν και από τις αρχές του έτους την διοίκηση αναλαμβάνουν οι πρώτοι 7 Δήμοι, αναφέρεται στην ανακοίνωση, η οποία καταλήγει λέγοντας ότι η Περιφερειακή Ένωση Δήμων Βορείου Αιγαίου θα είναι συμπαραστάτης των Δήμων στην προσπάθεια αυτή. Παράταση τώρα μέχρι και τις 10 του Γενάρη για την προμήθεια των σημάτων τελών κυκλοφορίας και μικρή παράταση μέχρι και τις 2 Ιανουαρίου δόθηκε για τις υπόλοιπες φορολογικές εκκρεμότητες από το Υπουργείο Οικονομικών, ενώ να πούμε ότι σήμερα και αύριο κλειστές θα παραμείνουν οι εφορίες λόγω της απεργίας των εργαζομένων. Στο σημείο αυτό μπορούμε να παρακολουθήσουμε τι έγινε στην εφορία της Χίου την Τετάρτη, που ήταν και η τελευταία μέρα λειτουργίας της για τον φετινό χρόνο. Ναι. Για ποιο λόγο? Γιατί είναι πάρα πολλά τα τέλη κυκλοφορία. Πόσο είναι? 680 είναι. Σαν... Τις προηγούμενες χρονιές? Πώς ήταν, 600 ευρώ ήταν. Ναι. Mm-hmm. Οπότε δεν μπορείτε δηλαδή να το πάρετε? Όχι, όχι, όχι. Mm-hmm. Και τις καταθέτετε για ένα χρόνο? Ναι, για ένα χρόνο. Mm-hmm. Εντάξει, τα αυτοκίνητα βγει σαν κινησία. Και με τι θα κυκλοφορείτε? Με άλλο, με πιο μικρό. Με πιο μικρό αυτοκίνητο. Mm-hmm. Πόση ώρα περιμένετε εδώ τώρα σήμερα? Πόσο είναι, 3/4. Σχετικά εντάξει, δεν είναι πολύ ωραίο. Ναι, θα τις καταθέσω φέτος. Ένα αυτοκίνητο, τι είναι, μεγάλο κυβισμού? Μεγάλο κυβισμού, ναι. Mm-hmm. Και το θεωρώ απαράδεκτο αυτό το πράγμα που γίνεται, διότι είναι εκτός πραγματικότητας αυτά που κάνουν. Δηλαδή, πόσο είναι τα τέλη σας καταρχήν? Ήτανε, τώρα είναι 880 ευρώ. Είπαμε ότι θα το έχουν για μια χρονιά, δυστυχώς. Mm-hmm. Ό,τι μπήκε δεν έφυγε ποτέ. Τα προηγούμενα χρόνια πόσο ήταν? Τα προηγούμενα χρόνια ήταν 480 και τώρα το πήγαν 880. Είπαμε ότι θα το έχουν για μια χρονιά μόνο και αναγκάζομαι τώρα και το καταθέτω. Γενικότερα έτσι φαντάζομαι δεν το περιμένετε αυτό, ότι θα αναγκαστείτε να δώσετε τις κινητήδες. Όχι, δεν το περίμενα, δυστυχώς δεν το περίμενα. Και δεν είναι μόνο αυτό, είναι ότι το κακό είναι ότι σε αναγκάζουν να χάνεις την περιουσία σου. Λοιπόν. Γιατί αυτό το πράγμα το έχεις πληρωμένο με τον κόπο σου, με τον ίδρο σου και σε αναγκάζουν με αυτόν τον τρόπο να μην έχεις αμέσως να κυκλοφορήσεις. Δηλαδή με το έτσι θέλω, με την βαριά φορολογία που κάνουν, να σε αναγκάζουν να μην έχεις. Να μην μπορεί να κινηθείς τώρα. Με τι τώρα, με τι θα μετακινήσεις τώρα? Με ένα μηχανάκι, Δυστυχώς. Τι να κάνουμε? Με επιτυχία ολοκληρώνεται σήμερα το βράδυ το ανταλλακτικό παζάρι των προσκόπων «Πάρε δώσε» που διοργανώθηκε τις προηγούμενες ημέρες στην πλατεία του Κάστρου με πρωτοφανή, όπως θα δείτε, επιτυχία. Η ανταπόκριση του κόσμου λοιπόν ήταν πέρα από την αναμενόμενη και οι πάγκοι στην αίθουσα «Δώσε», σύμφωνα με τα παιδιά με τους προσκόπους, γέμισαν και άδειασαν πολλές φορές, ενώ πολλοί ήταν αυτοί που πήγαν ακόμα και αχρησιμοποίητα τελείως αντικείμενα. Ποδήλατα λοιπόν, ηλεκτρικά παιχνίδια, αξεσουάρ κινητών, ρούχα, ακόμα και πορτμπεμπέ ανταλλάχθηκαν με άλλα αντικείμενα, ενώ όσα από τα πράγματα αυτά περισσέψουν θα πάνε είτε σε ιδρύματα είτε σε άπορες οικογένειες του νησιού. Να παρακολουθήσουμε το σχετικό ρεπορτάζ. Είναι πολύ καλή, γιατί αν κάποιος άνθρωπος έχει άχρηστα πράγματα μπορεί να τα φέρει εδώ και να βρει κάποια χρήσιμα. Έτσι έφερε. Ναι, πάρα πολλά. Και βρήκα πάρα πολλά. Τι έτσι βρήκες που σου έκανε εντύπωση και το πήρες? Αρκετά βιβλία, DVD και ελάχιστα παιχνίδια που θα χρησιμεύσουν και στον αδερφό μου. Η κίνηση αυτή και το παζάρι. Ναι, ωραία είναι. Και φέραμε αρκετά πράγματα. Και κάποια άλλα που... έφερες? Κυρίως σουκλάκια φέραμε και δύο τσάντες. Βρήκες κάτι που να σε αρέσει γενικότερα? Ναι, αρκετά βιβλία και διάφορα πράγματα γύρω-γύρω. Για τους γονείς μας, για εμάς. Πώς σου φαίνεται η κίνηση αυτή, θα ήθελες έτσι να γίνεται πιο τακτά? Ναι,
Ναι, γιατί υπάρχουν πολλά χρήσιμα πράγματα και κάποια παιδιά δεν έχουν τα συγκεκριμένα αντικείμενα. Mm-hmm. Και φτωχά παιδιά και κάποια άλλα. Οπότε είναι καλή παιδιά, δηλαδή. Ναι. Μια πολύ καλή προσπάθεια του συστήματος και των παιδιών και στο πλαίσιο της όλης ανακύκλωσης και επαναχρησιμοποίησης των πραγμάτων που μπορεί εμείς να μην το χρειαζόμαστε, αλλά κάποιοι άλλοι το χρειάζονται. Και μέχρι να το δεις, ίσως δεν το έχεις συνειδητοποιήσει, το ξέρεις στην πορεία του. Και είναι μια πρωτοβουλία που στο εξωτερικό είναι διαδεδομένη εδώ στην Είναι διαδεδομένη, μην σας πω ότι στην Ελλάδα, αλλά είναι μια πολύ καλή κίνηση γιατί υπάρχει γνώση και καλό να τη φέρουμε μπροστά. Έπρεπε να έρθει και η εποχή της κρίσης για να πάμε σε τέτοιες κινήσεις. Αυτό είναι χαρακτηριστικό των Ελλήνων, ότι στα δύσκολα βγαίνουν μπροστά. Ελπίζω να είναι μάθημα και από εδώ και στο εξής να γίνει θεσμός. Είναι ανάλογα με κάποιες ώρες, δηλαδή. Τώρα, όπως λέτε, είναι γεμάτο. Άλλες ώρες είναι άδειο πάλι. Δηλαδή, αλλά προχωράει. Υπάρχει ανταπόκριση. Υπάρχει αρκετή ανταπόκριση. Έχουμε είπα, και έχουν γεμίσει. Έχουν γεμίσει και πολλές φορές έχουν αδειάσει, έχουν ξαναγεμίσει επίσης πάλι. Και πολλοί κόσμοι κιόλας το αφαίνει χωρίς να θέλει να πάρει κάτι, απλά το λέει επειδή δεν το χρειάζεται. Δηλαδή. Δεν έχετε διαθέσει για το κέρδος. Άλλοι παίρνουν, άλλοι δεν παίρνουν. Εντάξει. Οπότε ήταν μια επιτυχημένη προσπάθεια. Βέβαια, ήταν αρκετά επιτυχημένη. Είχε αρκετή, όπως είπαμε, ανταποκρισία από τον κόσμο. Όπως είδατε και η πάγκη είναι αρκετά γεμάτη, δηλαδή ο κόσμος φέρνει πιο πολύ αντικείμενα. Βέβαια, τώρα εντάξει, θα δούμε και μέχρι το βράδυ πώς θα κυλήσει. Πάντως κυλήσει αρκετά καλά. Είμαστε ευχαριστημένοι. Τον ομοσπονδιακό προπονητή της Εθνικής Ομάδας Μπάσκετ Γυναικών και της Εθνικής Ομάδας Μπάσκετ Νέων Ανδρών και καθηγητή του Πανεπιστημίου ΤΕΦΑ, τον Κώστα Μίσα, φιλοξενεί στην Χίο ΟΒΑΟΛ. Ο κύριος Μίσας, στα πλαίσια της διήμερης επίσκεψής του, πέρα από την ομιλία που έδωσε χθες στο Ομίριο, σήμερα το πρωί επέβλεψε τις προπονήσεις των Ακαδημιών του ΒΑΟΛ στο Βούριο, όπου είχε την ευκαιρία να δώσει πρακτικές συμβουλές και οδηγίες στα παιδιά που ασχολούνται με το μπάσκετ. Μιλώντας στην Πατρίδα, ο κύριος Μίσας τόνισε ότι είναι θετικό το γεγονός ότι πολλά παιδιά, κυρίως νέας ηλικίας, ασχολούνται με το άθλημα της καλαθοσφαίρισης στη Χίο, αφού μόνο οι Ακαδημίες του ΒΑΟΛ έχουν δυναμικό 180 περίπου ατόμων. Ωστόσο, όπως ανέφερε ο ίδιος, τα παιδιά αυτά έχουν πολλή δουλειά ακόμα μπροστά τους να κάνουν αν θέλουν να ασχοληθούν επαγγελματικά με το μπάσκετ και να ενταχθούν στις εθνικές μας ομάδες. Θα παρακολουθήσουμε λοιπόν το σχετικό ρεπορτάζ και τις δηλώσεις του κυρίου Μίσα. Η προσπάθεια που κάνει ο ΒΑΟΛ είναι ιδιαίτερα σημαντική και φυσικά αυτό το κομμάτι ιδιαίτερα χρησιμοποιεί συνεργασιών έχει και άλλους προγραμματισμούς. Συνέχεια, το βασικό στόχο έχει και μια γενικότερη οργάνωση, αλλά φυσικά η ουσία των πραγμάτων είναι το πόσο μπορεί να βοηθήσει μέσα από αυτή τη συνεργασία, αντικείμενα, τους προπονητές, γενικότερα, να βοηθήσει τον κάθε ένα από εσάς. Πρώτα μέσα σε μια συνεργασία με τον ΒΑΟΛ, τον πρόεδρο, τους συνεργάτες και όλα τα παιδιά που πραγματικά κάνουν μια ιδιαίτερη προσπάθεια σε σχέση με την ανάπτυξη των υποδομών. Εμάς, σαν Ομοσπονδία, μας ενδιαφέρει πάρα πολύ πανελλαδικά να υπάρχει μια οργάνωση, γιατί θεωρούμε ότι αυτό είναι πια το μέλλον. Και μέσα σε αυτό το διήμερο είχα τη δυνατότητα, μάλλον έχω τη δυνατότητα να δω και αρκετά μικρές ηλικίες που εκεί μπορούμε με τους προπονητές να συζητήσουμε, να δώσουμε διάφορες κατευθύσεις με τον τρόπο τον οποίο πρέπει να δουλεύουμε ανά ηλικία. Συνέχεια είχαμε μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση χθες το βράδυ στο Πνευματικό Κέντρο για σημαντικά κομμάτια που έχουν σχέση με την οργάνωση μικρών ηλικιών αλλά και τις κοινωνικές προεκτάσεις που μπορεί να έχει αθλητισμό σε διάφορα επίπεδα. Και σήμερα κάνουμε δύο προπονήσεις με κορασίδες νεάνιδες το πρωί και τώρα με παιδες έφηβους, που ο βασικός στόχος είναι να δώσουμε ουσιαστικά κάποιες κατευθύνσεις και κάποια... να μοιραστούμε κάποιες γνώσεις μέσα σε ένα προβληματισμό που έχουμε. Ο βασικός στόχος είναι η εξέλιξη και η βελτίωση αθλητών και αθλητριών. Out.
τσάρα απόψε στην άμυνα την εξηγητή. Πάντα πάμε στην επόμενη φάση. Ποτέ δεν ασχολιόμαστε με την προηγούμενη. Τα παιδιά εδώ που ασχολούνται με το μπάσκετ νιώθουν λίγο, μας το έλεγαν πριν και που μιλούσαμε, λίγο απομονωμένα και λόγω του νησιού, της νησιωτικότητας. Η Ομοσπονδία σε αυτή την κατεύθυνση μπορεί να βοηθήσει? Απομονωμένα... Δεν τους δίνονται συχνά τέτοιες δυνατότητες. Από πλευράς Ομοσπονδίας, εμείς μέσα στο γενικότερο προγραμματισμό μας, έχουμε τη διάθεση και προγραμματίζουμε από την αρχή της χρονιάς επισκέψεις σε όλη την Ελλάδα και στα πιο απομακρυσμένα μέρη με δύο μορφές. Η μία μορφή είναι κάνουμε προπονήσεις σε αντίστοιχες ηλικίες και ταυτόχρονα έχουμε διάφορες επαφές με τους προπονητές, όπως επίσης και ο Σύνδεσμος Προπονητών κάνει διάφορα σεμινάρια όπως είχε κάνει στο νησί πριν λίγο καιρό, που βασικό στόχο έχει να υπάρχει και εικόνα, να υπάρχει συνεργασία και φυσικά για τα παιδιά να μην αισθάνονται απομονωμένα. Αλλά θεωρώ ότι στην εξέλιξη που υπάρχει γενικότερα στο μπάσκετ μπορούμε να φτιάξουμε προγραμματισμούς γενικότερα που να έχουν ένα αποτέλεσμα σε δύο μορφές. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Οι δύο μορφές και όσον αφορά το κομμάτι της Ομοσπονδίας έχει δύο στόχους. Για μας ο στόχος είναι το να δούμε παιδιά τα οποία έχουν αυτό το προφίλ που μπορούμε να τα εντάξουμε σε διαφορετικά προγράμματα με στόχους στη συμμετοχή τους σε εθνικές ομάδες, αλλά παράλληλα υπάρχει και ο κοινωνικός στόχος και σκοπός, ο οποίος είναι πάρα πολύ σημαντικός, διότι όσο περισσότερα παιδιά ασχολούνται στον χώρο του μπάσκετ, τόσο κάποια στιγμή θα έχουμε περισσότερη ποιότητα. Το επίπεδο εδώ πώς το είδατε των ακαδημιών έτσι, στο τοπικό μπάσκετ και αν βρήκατε παιδιά που μπορούν να συνεχίσουν έτσι και να ενταχθούν? Θεωρώ ότι το ευχάριστο είναι ότι είναι αρκετά παιδιά και σε μικρές ηλικίες που συμμετέχουν, αλλά θεωρώ ότι το επίπεδο γενικότερα των παιδιών που καλούνται να παίξουν σε εθνικές ομάδες είναι σε πάρα πολύ ψηλό επίπεδο. Σε διάφορες περιοχές στην Ελλάδα που έχει πολύ μεγαλύτερη βάση και ασχολούνται. Δηλαδή για παράδειγμα δεν μπορείς να ζητάς να έχεις μια βελτίωση αν έχουμε κάποιο παιδί αγόρι κορίτσι που έχει ένα προφίλ ας υποθέσουμε με προοπτικής, αλλά το να κάνει 2 και 3 προπονήσεις την εβδομάδα και να περιμένει κάποιο ότι μπορεί να αντιεχθεί σε ένα κλιμάκιο δεν υπάρχει περίπτωση. Ενθουσιασμένα τώρα θα μείνουμε στο θέμα με τη δυνατότητα που τους δόθηκε να προπονηθούν υπό την επίβλεψη του Κώστα Μίσα, του Ομοσπονδιακού Προπονητή. Εμφανίστηκαν τα αγόρια και τα καουρίτσια του ΒΑΟΛ, επισημαίνοντας ότι τέτοιες ενέργειες τους βγάζουν από την μπασκετική απομόνωση που αισθάνονται στοιχείο. Κάναμε κάποιες ασκήσεις τεχνικής, μας είπε κάποια πράγματα σχετικά με το μπάσκετ, τα οποία ήδη μας είχε πει και ο δικός μας προπονητής, τα γνωρίζαμε. Ήταν μια πολύ ωραία εμπειρία και μια πάρα πολύ καλή εμπειρία. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Μίσα που ήρθε και μας τίμησε και μας έδειξε κάποια πράγματα. Από αυτά έτσι που σας είπε και χθες στην ομιλία, τι σου έκανε περισσότερη εντύπωση και αίσθηση, τι σου έμεινε? Περισσότερη εντύπωση μου έκανε το γεγονός ότι ήθελε να μας έτσι μεταφέρει το ότι ο κάθε παίχτης πρέπει να έχει το δικό του χαρακτήρα μες στο γήπεδο. Και σύμφωνα με αυτόν θα διαμορφώσει το ταλέντο του και αν ειδικά έχει ταλέντο θα πάει πολύ μπροστά. Είναι σημαντικό να γίνονται τέτοιες εκδηλώσεις και ποια είναι τα ωφέλη για εσάς σαν παίκτρες του μπάσκετ? Είναι πολύ σημαντικό γιατί στοιχεία και γενικά σε κάθε νησί δεν έχουμε τέτοιες ευκαιρίες. Έτσι μπορούν να πάνε πολλά παιδιά μπροστά γιατί αναδεικνύεται ταλέντα και χαιρόμαστε που έχουμε τέτοιες προσωπικότητες στο νησί. Είναι εύκολο, εσείς θα θέλατε να συνεχίσετε και επαγγελματικά στο χώρο του μπάσκετ? Δεν είναι εύκολο καθόλου, αλλά δεν θα ήταν κακή ιδέα. Εσύ? Σίγουρα για μένα προσωπικά θα ήταν κάτι, είναι ένας πολύ μεγάλος στόχος. Mm-hmm. Προσπαθώ να τον υλοποιήσω. Προσπαθούμε όλοι και σαν ομάδα και η ομάδα μας βοηθάει και οι συμπαίκτες μας και οι προπονητές μας. Και ειδικά η παρουσία του κύριου Μίσα εδώ ήταν πολύ σημαντική. Είναι εύκολο, υπάρχουν έτσι κίνητρα για να ασχοληθείτε επαγγελματικά με το μπάσκετ? Στην περιοχή που είμαστε και
δεν είναι τόσο εύκολο να ασχοληθούμε με το να επαγγελματικά κάπου έξω, Αθήνα ή οπουδήποτε αλλού. Ίσως ήταν πιο καλός στόχος. Όχι ότι οι προπονητές ή οτιδήποτε, απλά το νησί και το ότι υπάρχουν πολύ λίγες ομάδες και είναι πολύ λίγη η ανταγωνιστικότητα. Εννοείται αυτό και γι' αυτό γίνονται και αυτές οι δύο προπονήσεις. Να δούμε κάποια παιδιά τα οποία εμείς πιστεύουμε ότι μπορούν να βοηθήσουν το χειρικό μπάσκετ. Να μας πει και ο coach τη γνώμη του και πάνω σε εκεί να μας πει και τι μπορούμε να κάνουμε, να δουλέψουμε λίγο παραπάνω και σε πιο ειδικούς τομείς. Mm-hmm. Για να μας πούν και τα παιδιά έτσι, από την εμπειρία τους και χθες, ποιες είναι οι εντυπώσεις. Πρόκειται για ένα πολύ σημαντικό άνθρωπο και θα πιστεύω θα είναι τώρα μια πολύ ωραία εμπειρία. Και χάρηκα πάρα πολύ το έμαθα, γιατί εντάξει, όσο να είναι, μας έχουν παραμιλήσει εδώ στην επαρχία. Οπότε είναι μια πάρα πολύ ωραία στιγμή. Είναι δηλαδή μια ευκαιρία να μάθετε παραπάνω πράγματα για το άθλημα που ασχολείστε. Βέβαια, ναι. Είναι ευκαιρία να μάθουμε πολλά πράγματα. Για να μας πεις και εσύ, πώς φάνηκε η Εντάξει, είναι κάτι πρωτόγνωρο στο νησί. Δεν έχει έρθει ποτέ προπονητής να μας μιλήσει και να μας κάνει προπόνηση. Είχαν έρθει το καλοκαίρι τρεις προπονητές με τον κύριο Αγγέλου. Μας κάνανε μόνο προπόνηση, δεν μας μιλήσανε για τακτικές και τέτοια. Από αυτά που ακούσατε, έτσι, τι σας έμεινε πιο πολύ, τι σας έκανε εντύπωση? Τα περιστατικά τα οποία έχει ζήσει ο coach. Στο ποδόσφαιρο τώρα πραγματοποιήθηκε την τετάρτη κλήρωση για τα παιχνίδια της ημιτελικής φάσης του κυπέλου της Χίου και η κληρωτίδα έβγαλε τα εξής δύο ζευγάρια, Δάφνη Βαρβασιακός και Καλαμωτή Ατρόμητος. Τώρα να δούμε τα αποτελέσματα σε φιλικούς αγώνες που είχαμε. Στα Θημιανά λοιπόν ο Όμηρος επικράτησε του Ηρακλή με 2-0, ενώ στο γήπεδο της Καλλιμασιάς η Καλαμωτή επικράτησε της Μικτής Νέων με 3-0. Περάσουμε στο σημείο αυτό να δούμε την πρόγνωση για αύριο Παρασκευή. Λοιπόν, ο ουρανός θα είναι συννεφιασμένος με τη θερμοκρασία στους 12 βαθμούς Κελσίου και ασθενείς νότιους ανέμους με ένταση μέχρι και 3 μποφόρ. Το βράδυ της Παρασκευής προβλέπεται μεταβολή του καιρού με την εκδήλωση ασθενούς βροχής, τη θερμοκρασία να φτάνει τους 11 βαθμούς Κελσίου και μικρή ενίσχυση των ανέμων από νοτιοανατολική κατεύθυνση και ένταση μέχρι και 4 μποφόρ. Το σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε το τοπικό δελτίο ειδήσεων από την τηλεόραση της Πατρίδας. Ακολουθεί εκπομπή Μενού και Φύγαμε, ενώ στη συνέχεια του προγράμματός μας θα προβληθεί και η συνέντευξη απολογισμός του Σταμάτη Κάρματζη, που η θητεία του οποίου λύγει στο λιμενικό ταμείο. Από εμάς, καλό σας βράδυ.